Καλωσορίσατε στο πιο τρελό, πολυδιάστατο και διασκεδαστικό κανάλι του YouTube. Στο ταξί μας μέχρι να φτάσουμε θα μάθετε τα πάντα και θα περάσετε σούπερ. Ξεκινάμε με ποδόσφαιρο φυσικά, αλλά δεν σταματάμε εκεί. Έχουμε και από τα άλλα 96 αθλήματα. Ναι, υπάρχουν τόσα πολλά και ίσως και περισσότερα. Ταξιδεύουμε σε όλο τον κόσμο και σας φέρνουμε ενημερώσεις από κάθε γωνιά του πλανήτη. Θέλετε να δείτε ένα μαγευτικό ντοκιμαντέρ για την άγρια φύση ή να μάθετε πώς να φτιάξετε το τέλειο μουσακά? Είμαστε εδώ για εσάς. Και μην νομίζετε ότι μένουμε μόνο εκεί. Αναλύουμε τα πάντα για τις σχέσεις. Σας δείχνουμε τα πιο γρήγορα αυτοκίνητα και μηχανάκια. Και σας ταξιδεύουμε με αεροπλάνα, τρένα και πλοία σε μαγικές πόλεις και κουλτούρες. Είμαι και ο γκατζετάκιας της καρδιάς σας. Έτοιμος να σας παρουσιάσω τα πιο καινούρια και τρελά τεχνολογικά καλούδια που θα σας κάνουν να κλάψετε από χαρά. Θέλετε το πιο έξυπνο ρολόι ή το πιο απίθανο drone? Εδώ. Εμένα θα ρωτήσεις. Και δεν τελειώνω εδώ. Ξέρω και θέματα μαγειρικής για να σε κάνω τον επόμενο Master Chef, αλλά και συμβουλές για σχέσεις, σεξ εννοείται, αλλά και τα υπόλοιπα. Θα γελάσετε, θα μάθετε και θα ανακαλύψετε νέα πράγματα. Είμαι εδώ για να σας προσφέρω το καλύτερο περιεχόμενο από την καλύτερη πηγή. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe, να πατήσετε το καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο και να απολαύσετε την εμπειρία. Μέχρι την επόμενη φορά που θα με καλέσετε να σας πάω κάπου, να είσαστε όλοι καλά και ευχαριστώ για το χρόνο σας.